Το μεταξύ για να το ανεβάσει εδώ το PC στο μαγαζί που σέρνετε. Θέλει 3 μεροκάματα, ναι. Άμα τα πάω στο σπίτι τα κατεβάζει, αλλά στο μαγαζί δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί είναι μπουρδέλο το PC. Ένα τραγούδι που ξέρω. Σκοτάδι είναι βαρύ κι όμως ένα παλικάρι. Τι κάνεις κανένα άλλο? Πήγε να το κάνει, αλλά το κάνει. Κάτι έχει γίνει και στα Μάλλον κάτι έχει στραβώσει με κάτι έχει σου έχουν ζαλίσει τα όμπαλα στα μηνύματα. Αυτό τι έτσι, αυτό πώς έτσι, αυτό τι ξέρω, νομίζω. Στο τηλέφωνο μιλάμε. Και ο πατέρας του Κουτούνας. Όπως αντέλε. Κάνε από μέσα ρε που έχει τη στήνια. Ευρωπαϊκά μου τα πέμπτικα μου τα πέμπτικα. Ναι μόνο ναι. Δεν ήταν που ζήτησα και ξύπνα και μου έκανε και πάρα. Και μου είπε κάτι να πάρει κατά κόκκι. Του λέω αυτό δεν είναι, του λέω αυτό είναι... Δεν το ξέρα, δεν το φέρνα. Του λέει και εδώ. Φύγει πορτάκι